αγωνιστικό παρόν και στο σημερινό συναντήριο των δυνάμεων που συσπηρώνονται στο ΠΑΜΕ και παλεύουν ενάντια στα νέα αντιλαϊκά μέτρα με την επιστροφή των τεχνικών κλιμακίων της Ευρωζώνης και του Δουνουτού, αλλά και το προσχέδιο του κρατικού προϋπολογισμού. Βρίσκεται στο πλάι των ταξικών εργατικών οργανώσεων, όσο βρέθηκαν δίπλα μας αλληλέγγυοι στις αγροτικές κινητοποιήσεις και τα μπλόκα, στα αγροτοδικεία και τις διώξεις, όσο στήριξαν και στηρίζουν έμπρακτα και το δικό μας αγώνα. Βρίσκεται η φτωχομεσαία αγροτιά μαζί με τα υπόλοιπα λαϊκά στρώματα και διαδηλώνει για μια ακόμη φορά ενάντια στις πολιτικές που χτυπάνε αλήθεια το λαό μας σε όφελος των μεγάλων κερδών ασούφας μονοπωλίων τόπιων και ξένων. Βρίσκεται αγωνιστικά ενάντια τόσο στην κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ όσο και στα άλλα κόμματα που ψήφισαν το τρίτο μνημόνιο. Έχουν συμφωνήσει με τους θεσμούς στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τον Δουνουτού για τα νέα λαϊκά μέτρα. Σε αυτή την κατεύθυνση φυσικά κινούνται και οι κρεμότητες της τρίτης αξιολόγησης με μειώσεις στις συντάξεις και κοινωνικές παροχές, με ηλεκτρονικούς πληστηριασμούς για τα κόκκινα δάνεια στις τράπεζες που αφορούν και την αγροτιά και ενάντια στα οποία αναπτύχθηκαν σημαντικοί αγώνες με μπλόκα σε όλη τη χώρα τα τελευταία χρόνια. Νοσοκομιακοί γιατροί είναι αυτεργάτες, δεκάδες εργαζόμενοι στο ιδιωτικό και δημόσιο τομέα είναι στις δρόμους του αγώνα με απεργιακή κινητοποίηση σήμερα. Αυτό δε το χρονικό διάστημα που διανύουμε καλούνται συνδικαλιστές της πόλης μας, της περιοχής μας, εργάτες και αγρότες σε απολογία γιατί τόλμησαν να εμποδίσουν, να σταματήσουν την ατοϊκή φάλακα που περνούσε έξω από τη Βέλεια με Αλβανούς στρατιώτες και οχήματα. Κηρύσσονται αυτό το διάστημα παράνομες απεργίες, σέρνονται δεκάδες πρωτοπόροι συνδικαλιστές και εργάτες γιατί απέργησαν ή προπαγάνδησαν κινητοποιήσεις, ακόμα και πρωτομαγιάτικες εκδηλώσεις. Αυτές τις μέρες στείνονται αγροτοδικεία και μαθητοδικεία. Συναδέλφες και συνάδελφοι, κενό, αυτά βιώνουμε, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, όπως και σήμερα, αλλού κυρβάζουν, χαμπάρι δεν έχουν, σκοπιμότητα είναι, τους απασχολεί αν και για πόσο θα πάρει άδεια ο κάθε κουφοτήνας. Συναδέλφες και συνάδελφοι, σήμερα με απόφαση του ΠΑΜΕ σε πολλές πόλεις στη χώρα μας πραγματοποιούνται συναντητήρια που καλούν εργατικά κέντρα, ομοσπονδίες και ταξικά συνδικάτα. Γιατί είμαστε στο δρόμο? Γιατί πρώτα και κύρια προετοιμαζόμαστε για απεργία. Διεκδικούμε μόνιμη σταθερή δουλειά για όλους, συλλογικές συμβάσεις, κάλυψη των απολειών. Δεν θέλουμε να δουλεύει κανένας εργαζόμενος με μισθό κάτω από 751 ευρώ. Διεκδικούμε την κάλυψη όλων των απολειών στους συνταξιούχους και κατάργηση όλων των αντιασφαλιστικών νόμων. Παλεύουμε για ουσιαστική προστασία των ανέργων και ο χρόνος ανεργίας τους να υπολογίζεται ως συντάξιμος. Παλεύουμε για την απαγόρευση των πληστηριασμών στις λαϊκές οικογένειες, για την κατάργηση του ΕΜΦΑ, του ΕΜΦΙΑ, των χαρατσών, της φορολογίας. Παλεύουμε ενάντια στις ιδιωτικοποιήσεις, στην παράδοση του δημόσιου πλούτου σε επιχειρηματικούς ομίλους. Λέμε όχι στις αντιδραστικές αλλαγές που αφορούν τη λειτουργία και τη δράση των συνδικάτων. Παλεύουμε για δημόσια υγεία. Παλεύουμε κανένας φαντάρος να μην φύγει έξω από τα σύνορά μας. Καμιά συμμετοχή στις υπεριαλιστικές επεμβάσεις και τους πολέμους, καμία εμπλοκή στα σφαγεία του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Συναδέλφες και συνέδελφοι, η κυβέρνηση μπροστά στο κλείσιμο της τρίτης αξιολόγησης με πάνω από 80 προαπαιτούμενα παίρνει νέες περικοπές στις λαϊκές ανάγκες, νέες μειώσεις συντάξεις στους μισθούς, νέα άγρια φορολογία, μέτρα βέβαια που θα προσταθούν σε όλα τα